και. Τι άλλο να σας πω, την αγαπάω. Το καταλαβαίνετε? Δηλαδή, έγινα ό,τι έγινα μόνο και μόνο για να καταλάβω ότι την αγαπάω. Είναι ένα πλάσμα φτιαγμένο για το ομορφότερο όνειρο. Αλλά και για το χειρότερο εφιάλτη ταυτόχρονα. Ναι. Μόνο ένας ποιητής θα μπορούσε να περιγράψει την καρδιά της. Μόνο ένας ζωγράφος θα μπορούσε να αποτυπώσει τον πλούτο της ψυχής της. Μόνο ένας γλύπτης θα μπορούσε να σμιλέψει την ομορφιά της. Μόνο ένας φιλόσοφος θα μπορούσε να αναλύσει τους συνειρμούς της. Καλά, αυτό άστο. Γι' αυτό σας λέω, αφήστε με να τρέξω ό,τι προλάβω. Έτσι και τη χάσω, θα τρελαθώ. Ρε Καρντάση, θα σου βοηθήσω εγώ να προλάβεις το κορίτσι. Εμένα χέσε μου. Καμένος για καμένος. Έτσι ήταν πάντα, έτσι ήταν και τώρα. Να μην πας και εσύ στράφη. Έτσι ρε Φλωρούκο. Δεν μένει εγώ τι θες. Φτάνει να δω ευτυχισμένο αυτό το τάραμα πριν φύγω από αυτή τη ζωή. Εννοεί πριν λήξει η πενθήμερη άδειά της από τον Άγιο Πέτρο. Δηλαδή για να καταλάβω, πώς εσύ είσαι ο πατέρας αφού τα παιδιά είναι του έατα? Αχ, βρε Μαριάνθη, χωρίς να θέλω να σε προσβάλλω. Γιατί και να την προσβάλλεις θα το καταλάβει. Όταν μιλάει κανείς μαζί σου είναι σαν να μιλάει με άνθρωπο σε κόμμα. Σε ευχαριστώ πολύ παλικάρι μου, αλλά υπερβάλλεις. Πάντως, μεταξύ μας τώρα, και μην πείτε ότι το είπα κατόπιν εορτής, εγώ τα είχα καταλάβει όλα από την αρχή. Ναι. Φυσικά. Απλά δεν ήθελα να σε φέρω σε δύσκολη θέση. Πάω τώρα να κάνω φωσκόμηλο. Μένιο, μην το κάνεις αυτό, με ενοχλεί. Λοιπόν, μετά την ενημέρωση του ΡΕΠΑ δεν παίρνουμε τηλέφωνο τον Τόλι, μπας και προλάβουμε τίποτα.